Λοιπόν, όπως ξέρετε, μόλις πέρασε η έκθεση Ε3, δεν είχα πάρα πολύ χρόνο για να τη σχολιάσω. Δεν ξετρελάθηκα κιόλας, αλλά ούτε φυσικά και απογοητεύτηκα, όπως είδα πολλούς που λένε η χειρότερη E3, η Microsoft αυτοκτόνησε. Τι να πω, όποιος πιστεύει τέτοια πράγματα, δεν ασχολείται μάλλον και πολύ με την βιομηχανία, γιατί η Microsoft μόνο δεν αυτοκτόνησε. Έδειξε χαλαρά την αυτοκρατορία της. Έδειξε ότι είναι το μέλλον. Έδειξε ότι το Game Pass θα κλείσει σπίτια. Και δεν είναι ευχάριστο αυτό που λέω ότι θα κλείσει σπίτια. Γιατί δεν ξέρω ποιοι από εσάς που με ακούτε έχετε μαγαζί. Δυστυχώς, όπως έγινε και με το DVD Club, έρχεται η ώρα και το Video Games. Και δεν μιλάμε μόνο για μαγαζάκια. Μιλάμε για τεράστια μαγαζιά και πολυεθνικές που στηρίζουν προϊόντα τεχνολογίας και ένα μεγάλο τζίρο βγάζουν από τα Video Games και τα CD. Δυστυχώς θα μείνουν με τα hardware. Δυστυχώς θα τελειώσει από εκεί το CD, γιατί το Game Pass θα τα διαλύσει όλα, παιδιά. Είδατε, η Ubisoft έδειξε εκεί 5-6 παιχνίδια. Να, τα παιχνίδια της Ubisoft, όλα μαλακίες ήταν για μένα. Στα αρχίδια μας τελείως, που θέλει να κάνει και ένα Zelda-like Assassin's Creed. Πού πας ρε Καραμήτρο, πού πας ρε. Έχει λυσάξει όλη η Ελλάδα, ελληνική μυθολογία. Είδες τίποτα, τι μαλακία ήταν αυτό που είδαμε. Πιάσαμε το setting τώρα του Odyssey και... Ωχ, Παναγία μου, λέγει πως θα το κάνουμε. Τέλος πάντων, είδες όμως, το πιο σημαντικό που έγινε είναι ότι η Ubisoft κάνει το δικό της store. Κάνει το δικό της pass. Σου λέει, θα δίνεις εκεί τη συνδρομή 15 ευρώ. Όλες οι εταιρείες θα ξεσκιστούν να φτιάξουν το δικό τους Game Pass, γιατί αν δεν το κάνουν, θα αναγκαστούν να πληρώνουν τη Microsoft για να βάζουν τα παιχνίδια τους μέσα. Όταν ο κόσμος σταματήσει να αγοράζει πια παιχνίδια, που έρχεται, εγώ έχω σταματήσει να αγοράζω πια παιχνίδια, να σας πω την αλήθεια, πλην πολύ συγκεκριμένων τίτλων, το Game Pass με καλύπτει, είναι συνδρομή πλέον. Όπως και έχω σταματήσει, εννοείται, να παίρνω χρόνια DVD και έχω σταματήσει και να ασχολούμαι με την πειρατεία, Netflix, παιδιά, τελειώνει πως δίνει συνδρομή σου και είσαι ήσυχος. Εκεί σου βάζουν και 800 ταινίες, οι 500 είναι σκουπίδια, κάποιες θα σ' αρέσουν, δεν γίνεται, έχεις επιλογές. Οπότε θα ξεσχιστούν για να μην γίνει μονοπόλιο αυτό που έχει ήδη η Microsoft. Αλλά ύπνο μερικοί. Ύπνο από το Game Pass. Εκεί πάτε 60 ευρώ να αγοράσω το μετρό εξόντους. Πα τώρα τι θα πεις που στόχεσαι στο τζάπα. Τι θα πεις. Ύπνο. Χαλαρούιτα. Η Microsoft φταίει. Λοιπόν, πάμε να δούμε δύο τρέιλερ ξεχώρισα εγώ πραγματικά. Και αυτή είναι η δικιά μου άποψη. Οπότε ξεκινάμε εδώ πέρα. Όπως δήλωσαν, από ό,τι είπατε, θα είναι launch τίτλος του καινούριου Xbox. Δεν ξέρω αν θα παίζει και στο παλιό. Φυσικά το Master Chief ξεχώρισαν. Okay. You can hear me in there. I hope you're ready. Please don't die. Oh yeah, we're ready, but fuck that. Give me a shot! Yeah. Και τώρα τι είμαστε... απόλαυση από το σύμφωνο. Έχουμε το πρώτο gameplay πλάνο. Πολύ ότι δεν έδειξε gameplay. Αυτό είναι το πρώτο gameplay πλάνο. Σου δείχνει πώς θα κοιτάς το first person. Ότι θα είναι σαν το 5, λίγο πιο χαλαρό, γιατί σε 5 ήταν πιο κλειστό. Η μπάρα ζωής εδώ. First person και τα κάποια. Αυτό είναι gameplay πλάνο τώρα. Looks like there's a problem with the servers. Μαύρα πεθάνεις, Αμερική. Cinematic, Λέρα. Stay calm. You'll get out there alive. I know I saw something in here to check your armor's diagnostics. Παιδιά, θα γίνει πανικός με αυτό το χάλο, δηλαδή. Οκ, εντάξει τώρα. Προσωπικά μου αρέσαν όλα τα χάλο. Εντάξει, το 4, το 5 μου άρεσε. Το 5 χάλο μου άρεσε πολύ. Oh, easy there, big guy. Σε προβληματάκια, εντάξει. Status report. Status report. Χάσαμε, του λέει τον πόλεμο και τα λοιπά. Εντάξει, τώρα το lore στα αρχίδια μου είναι pure gameplay, pure μουσική, το χαλό. Εύχομαι να τα καταφέρουν και βλέπω ότι παίρνει το σωστό δρόμο. Λοιπόν, συζητάω εγώ παράλληλα. Συγκλάει μάιν, μόνο μιλάμε τώρα. Lost everything. Τι άλλο είδαμε τώρα εκεί. Είχε πίσω λίγο για τον Κούτσο, η Microsoft. Χαλαρή δύναμη. Αυτό το έχος. Ήταν θεωρία απογοήτευση, μπορώ να πω, αυτή τη μαλακία που είχε ανακοίνωσε το online και αυτά, αλλά οκ, είναι και αυτό ένα exclusive. We need to run. No, τι άλλο. We need to fight. Μετά θα δούμε κάτι άλλο, δείξουμε το περιμένω σαν τρελός.
Get ready. Ποια άλλη εταιρεία ήταν, η Square θα έκανε κατά, εντάξει, έφτασε το Final Fantasy το ξέραμε όταν θα πήγε, αν θα πήγε. Λοιπόν, δεύτερο part και συνεχίζουμε να τα λέμε έτσι, φευγάτα και χαλαρά, οι απόψεις μου και συζητησούλα, εντάξει, δεύτερο part σε λίγο.